Πώς λέγεσαι στο YouTube? Κώστας. Κτίνος πουλε. Τι θα γίνει τώρα, τι θα κάνετε εκεί? Δεν πουλάρω εγώ, ρε. Τι δεν πουλάρεις εσύ ρε? Παίρνει τον πούλο γι' αυτό. Ποιος έχει πέσει 2 φορές? Εγώ έχω ένα άστο το οποίο είναι μηδενικό ρε φίλε. Εγώ δεν σου κάνω. Δεν μπορώ να παίξω ρε φίλε μαζί του, δεν μπορώ να παίξω. Ηλίθιο. Δεν θα, μαλάκα είναι... Το παιδί είναι η εσφαλιάριζα μου, δεν μπορώ να παίξω. Δεν κάνει κάτι ρε φίλε, δεν κάνει κάτι. Έρχομαι. Δεν πλησιάζει ο Πάνθεον. Που το κοιτάει, αφήνει, σπαμάρει ο άλλος. Τώρα σίγουρα από εδώ αόρατος, κατάλαβες. Στα αρχίδια σου, Twitch είναι. Δεν είναι στα αρχίδια μου, φίλε, είναι ο Σταν. Να, εδώ. Έλα, μα τα βλέπεις ρε μαλάκα. Με το βλάκα. Εγώ δεν ξέρω ρε φίλε. Ξέρω στη ζωή μου εδώ πέρα με το βλάκα. Κοίτα τώρα ας πούμε και οι δύο και θα... μαλάκας ρε φίλε. Γαμηθείτε το μουνί, όσοι υπήρχε στα αρχίδια να πούμε. Έκανε και τρίπλ το μηδενικό μαλάκα. Με ρίξεις στον αέρα το καριόλι, έτσι. Δεν έρχεστε λίγο mid, γιατί... Αυτοκτόνα, αυτοκτόνα! Μέσα, αυτοκτόνα, μέσα! Αυτοκτόνα, αυτοκτόνα! Μέσα, αυτοκτόνα, μέσα!